Μακεδονίας και διεθνώς. Θέλω να μου πείτε τι κλίμα εισπράτετε εσείς από εκεί για το εάν θα υπάρξει συμφωνία και θέλω να μας πείτε εάν αυτό που είπε ο Υπουργός των Εξωτερικών την περασμένη εβδομάδα σε αυτή την εκπομπή ότι το διάστημα εκεί κάπου γύρω στο 2005, 2006, 2007 υπήρχε σε εξέλιξη διαπραγμάτευση με την πλευρά της Φιρόμ που πάνω στο τραπέζι μεταξύ άλλων υπήρχε και το όνομα ή υπήρχε μόνο το όνομα Μακεδονία Παύλα Σκόπια. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από το δεύτερο ερώτημά σας. Πραγματικά, γύρω στο μήνα Απρίλιο του 2005, υπουργός εξωτερικών ήταν ο κύριος Πέτρος Μολυβιάτης τότε. Ο κύριος Νίμετς κατέθεσε σαν πρόταση το Δημοκρατία της Μακεδονίας Παύλα Σκόπια σε κυριλική γραφή. Και μάλιστα στις επεξηγήσεις μέσα ήταν ότι μετά από μία δεκαετία θα έφευγε η Παύλα και τα Σκόπια. Υπήρχε μέσα στις εξηγήσεις. Βεβαίως, ήταν μέσα, ακριβώς, ναι. Λοιπόν, εκείνη την εποχή, βεβαίως με την επεξεργασία και πολιτικής πλευράς, γιατί μην ξεχνάμε ότι είμαστε πολύ κοντά τον προηγούμενο Δεκέμβριο, οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν αναγνωρίσει την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας με τη συνταγματική της ονομασία. Οπότε έπρεπε να δείξουμε ένα προφίλ προς την κατεύθυνση των συνεννοήσεων, γιατί θα θέλαμε ενδεχομένως να αποτρέψουμε μελλοντικές επερχόμενες αναγνωρίσεις διμερείς από άλλες χώρες. Το δεχτήκαμε σαν βάση για διαπραγμάτευση, προσθέτοντας ένα έργα όμνες το οποίο δεν είχαμε επεξεργαστεί. Δηλαδή, η αρμόδια πολιτική διεύθυνση του Υπουργείου Εξωτερικών τότε, στις συνομιλίες που είχε μαζί μας, είχε την προσέγγιση ότι θα γινόταν με τη μορφή της επίκλησης του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών προς τις τρίτες χώρες, να την αναγνωρίσουν με την καινούργια ονομασία, την αμοιβαία αποδεκτή ονομασία, χωρίς να είναι ξεκάθαρο αν θα συμπεριλαμβανόταν όλες οι διμερείς αναγνωρίσεις, δηλαδή και οι χώρες οι οποίες την είχαν ήδη αναγνωρίσει με τη συστηματική τους ονομασία ή αυτές μόνο οι οποίες δεν την είχαν αναγνωρίσει. Σαφώς πάντως θα ήταν για διεθνή χρήση το έργα όμνες, δηλαδή θα ήταν για τα διεθνή φόρα και αλλά όχι για το με εσωτερικό. Όσες ήθελαν να ακολουθήσουν. Αυτά μιλάμε για εκείνη την εποχή, το 2005. Μετά εμείς αυτό το δεχτήκαμε σαν βάση για διαπραγμάτευση και μάλιστα μας είχε στηρίξει ο αλβανικός παράγοντας μέσα στα Σκόπια ότι δεν θα είχαν αντίρρηση να προωθηθεί αυτό σαν αμοιβαία αποδεκτή λύση κλπ. Στο μεταξύ, αργότερα, μετά από 2-3 μήνες, ο Νίμιτς πρότεινε μία άλλη ονομασία που υποτίθεται ήταν πιο συμπαθητική προς την κατεύθυνση των Σκοπίων και νομίζω ότι ήταν το Δημοκρατία της Μακεδονίας με κυριλική αλφάβητο και αυτό. Αλλά εκείνη την εποχή οι Σκοπιανοί έτσι κι αλλιώς δεν συζητούσαν αλλαγή της συνταγματικής ονομασίας. Μιλούσαν δηλαδή για μία αμοιβαία αποδεκτή λύση που ενδεχομένως θα ήταν για διμερή χρήση μόνο με την Ελλάδα. Και αυτό το οποίο τους ενδιέφερε και τους ενοχλούσε πάρα πολύ ήταν στο θέμα της γλώσσας. Δηλαδή, αν ήταν ένα όνομα με κυριλική αλφάβητο, δεν θα ήταν Macedonians, θα ήταν Μακεντόνσκι. Αυτό unofficially το λέω, από τις εμπειρίες και τις δημόσεις που γινότανε. Λοιπόν, φτάνουμε λοιπόν στο... Καλά, μην μπούμε για όλη εκείνη την περίοδο. Περισσότερο... Επίσης να πω ότι όταν ήρθε η κυρία Μπακογιάννη, η κυρία Μπακογιάννη δεν είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον να ασχοληθεί με το μακεδονικό. Κουβαλούσε το κακό προηγούμενο με τον πατέρα της. Αυτά, έτσι. Ναι, πρέπει να απαντήσω σε αυτά. Δηλαδή δεν ήταν πάρα πολύ πρόθυμη να αναλάβει πρωτοβουλίες, αν θέλετε, κλπ. Καλά, μην μπούμε σε προσωπικά ζητήματα. Όχι. Δεν είναι εδώ η κυρία Μπακογιάννη, δεν θέλω. Τη έσκασε, είχε την ατυχία όμως να τη σκάσει στα χέρια από το 2007 και μετά, εν ώψη της ενταξιακής διαδικασίας πάλι των Σκοπίων προς το ΝΑΤΟ. Οπότε μπήκε σε εντατική διαπραγμάτευση. Και αυτή και η κυβέρνηση και ο κύριος Καραμανλής, βεβαίως. Αυτό έχω να πω όσον αφορά το Δημοκρατία της Μακεδονίας Σκόπια. Λοιπόν,
Το κρατάμε αυτό, θα απαντήσετε, κύριε Κουμουτσάκο, δεν υπάρχει θέμα. Αντιλαμβάνεστε ότι πρέπει να απαντηθούν αυτά. Προφανώς. Αν και νομίζω ότι αυτό που περιέγραψε η κυρία Γρουσομανίδου δεν απέχει πολύ από αυτό που έχει ήδη πει η κυρία Μπακογιάννη, ότι γινόταν συζήτηση, απλώς έγινε... Απέχει πάρα πολύ. Έγινε με τρόπο διαπραγματευτικό. Θα σας τα πω. Ναι, κύριε Λιάννη. Λοιπόν, ήθελα να εκτρέψω λίγο τη συζήτηση σε άλλο επίπεδο, αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως. Ήθελα να σας παρακαλέσω να με θεωρήσετε ότι είμαι εδώ σαν ένας πολίτης της Ελλάδος, ένας γεννημένος στη Φλόρινα. Γιατί έχει δύο εκπροσώπους βουλευτές. Έτσι σας παρουσίασα κιόλας. Όχι, είπατε ένας εκπρόσωπος της Φλωρίνης. Εκπρόσωπος της Φλωρίνης είναι οι δύο βουλευτές. Τους σέβομαι, απεριόρισα και τους δύο. Δεν είμαι εκπρόσωπος της Φλωρίνης. Όχι, δεν εννοούσα βουλευτής. Εννοούσα πολίτης της Φλωρίνας. Λοιπόν. Και ένας άνθρωπος που έχει καταθέσει προσωπικό κεφάλαιο στη Φλόρινα με αυτό που γίνεται πάνω από 20 χρόνια κάθε καλοκαίρι. Θα ήθελα να συμβουλεύσω γενικά τους Έλληνες και ιδιαίτερα τους πολιτικούς και τον εαυτό μου να μην χρησιμοποιούμε πολύ συχνά τον Καβάφη. Καμία σχέση δεν έχει το πείμα αυτό με ιστορικές αναφορές. Είναι ένα ερωτικό ποίημα. Το μεγάλο ναι και το μεγάλο όχι είναι αμφίσιμο ποίημα. Και ο Καβάφης είναι γεμάτος πανουργίες τέτοιες. Φαντάζομαι σας ακούει ο κύριος Κοτζιάς. Εγώ σας λέω αυτό που πιστεύω. Γιατί γενικότερα. Και εσείς το είπατε. Επικαλούμενος ότι είπε εκείνος. Αντιφέτως να χρησιμοποιήσουμε έναν άλλο στίχο του Καβάφη που κι αυτός έχει πια. Που λέει βλάπτουν όλοι εξίσου τη μάνα τους Μακεδονίαν. Τη Συρία το ίδιο. Αυτός είναι ο στίχος ο μεγάλος. Θέλω να μιλήσω σαν ένας άνθρωπος το Σκοπιανό, το ζήτημα αυτό δηλαδή, το μακεδονικό. Το έχω σαν κατάρα στην οικογένειά μου καταρχήν. Η οικογένειά μου έχει πληγεί από το θέμα αυτό, ανεπανόρθωτα. Θα έρθει η ώρα να το πω διαφορετικά. Αλλά είναι σημαντικό. Στις παραμέτρους του μακεδονικού έγιναν ανθρώπινες τραγωδίες, ψυχομαχίες, χωρίς προηγούμενο στη χώρα. Στις περιοχές αυτές που γυτνιάζουν. Με την Ιουγκοσλαβία, ας το πω έτσι. Να. Και δεύτερον, θέλω να πω δύο-τρία πράγματα γενικότερα για να μπούμε στο θέμα που πρέπει και να δούμε τι συμφωνία είναι αυτή. Κοιτάξτε, θέλω να το πω κυρίως προς απευθυνόμενος προς τους Έλληνες. Τη Μακεδονία τη λατρεύουμε όλοι μας. Δεν θα συζητήσουμε αυτή την ώρα ποιος αγαπάει τη Μακεδονία. Αλλά μιλάμε για μια Μακεδονία η οποία δεν ήταν ένα έθνος. Δεν υπήρξε έθνος μακεδονικό ποτέ. Κατά συνέπεια δεν υπήρξε και γλώσσα μακεδονική. Υπάρχει μια γλώσσα, όχι γλώσσα, ο Αλέξανδρος ανεβόα μακεδονιστή, λέει ο Ρόδος. Αλλά ο Χάμων έρχεται και συμπληρώνει ότι η πλημμυρίδα της ελληνικής τα κατέκλυσε όλα από τον 4ο π.Χ. αιώνα. Για ποια Σκόπια να μιλήσουμε και γλώσσα μακεδονική. Αυτά είναι ξεκαθαρισμένα πράγματα παγκοσμίως. Έρχομαι όμως στην ουσία. Άλλο λοιπόν η αναφορά μας στη Μακεδονία εκείνη, που είμαστε εμείς οι κληρονόμοι της, οι πνευματικοί, οι πολιτιστικοί, αυτό που ανέδρεψε όλη την ισορροπία του κόσμου τότε, και άλλο η Μακεδονία μετά το 19ο αιώνα και τον 20ο, όπου ο όρος αποκτά άλλη διάσταση. Να το πω ποια είναι αυτή η διάσταση. Υπάρχει πια καθαρός γεωγραφικός όρος. Μακεδόνες μπορούν να πούν ότι ήταν, γιατί κατοικούσαν στη Μακεδονία, και Έλληνες, και Βούλγαροι, και Αλβανοί, και Εβραίοι. Και Ρωμά. Και Ρωμά. Και Βλάχη. Όλοι αυτοί μέναν εκεί. Και να πούμε επίσης ότι κάποιο διάστημα μετά τους πολέμους έγινε και συνθήκες. Εμείς είμαστε κάτοχοι γεωγραφικά του 55% της Μακεδονίας. Η Βουλγαρία ενός κομματιού μικρότερου. Ενός πολύ μικρότερου κομματιού η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Η οποία διεκδικεί το όλον όμως. Το διεκδικούσε. Το διεκδικεί και τώρα. Το διεκδικούσε. Παρετείτε με τη συμφωνία. Το διεκδικούσε. Παρετείτε με τη συμφωνία. Αφήστε να το τελειώσω. Ποια γλώσσα και τώρα. Με την να έρθουμε λοιπόν στο θέμα αυτό. Εάν σήμερα, το λέω έτσι με πολύ παρησία κύριε Κομουτσάκο αυτό, εάν αυτή η συμφωνία που θα έρθει είναι αληθινή, κρατάω κάποιες επιφυλάξεις. Με βάση αυτά που γνωρίζουμε με βάση αυτά που ξέρουμε, ναι. Θα ήταν αιτία πανηγυρισμού πριν από 10 χρόνια και πριν από 20. Αιτία άκρατου εθνικού ενθουσιασμού. Ευθύνη διαχρονική για το θέμα που είναι περίπου 74 χρόνια από το 44, έχουμε όλοι μας. Επιβεβαιώνονται αυτά που λέω. Τις συνθήκες ήταν πολύ χειρότερες τότε. Ναι, πάρτε το αλλιώς όμως. Υπάρχει μια κυβέρνηση που αυτή την ώρα έκανε αυτό που δεν έκανε καμία άλλη. Είμαι υποχρεωμένος να το πω. Άνοιξε αυτό. Πράγματι, το θέμα. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν έκανε. Μην παίξουμε. Έκανε κάτι που δεν έκανε καμία άλλη. Μην παίξουμε, παρακαλώ, με τις λέξεις. Μην παίξουμε με τις λέξεις, γιατί αν πάτε σε τέτοια πράγματα θα χρησιμοποιήσω στοιχεία που δεν είναι καθόλου γολακευτικά. Και θα το κάνω αφού με προκαλείτε.
Θα απαντήσω σε κάθε πρόκληση. Σας κρατάω εδώ πέρα λοιπόν, σας κρατάω για σας, έναν ευπατρίβη της παράταξής σας, ένα σοβαρό Έλληνα πολιτικό, το Γιώργιο Ράλι. Ισόταμοι ακουόντων. Συμβολικότατος τίτλος. Τίτλος του βιβλίου του. Του βιβλίου του. Ακούστε λοιπόν τι λέει ο αξιότιμος, εξαιρετικά